τέλεια στη ζωή πριν σε γνωρίσω. Πρότιμα να έρθεις η φωτιά μες στην καρδιά, μες στην αβέρνα τώρα βρίσκομαι για σένα. Σύντομα η σκέψη μου σε σένα τριγύρνα. Μακριά, σύννεφα σκεπάσα την καρδιά, σβήσω τα κύλη τα τραγουδιά, γύρω μ' αναπήκαν τα λουλούδια και τα πύληνα. Μια φωνή που ψιθυρίσει μυστικά δεν θα γυρίσεις πια. Θα τα δείξω στο πουλάκι αυτά. Δουλεύει στην Vodafone, παίρνει και 500 € νίκη και σε παίρνει τηλέφωνο και του σου κάνει αναπάντηση. Ο ξεφτύλας. Γιατί δεν έρχεται εδώ? Είναι πιο... είμαστε λαϊκοί εμείς. Θυμάσαι ότι πήρε τηλέφωνο? Κοίτα, κοίτα.